Όσες αγάπες έκαμα, μητσής ένας σε φέρει. Ήρθαν τώρα και μπήξα μου μες στην καρδιά μαχαίρι. Για τη χαράν, τον έρωτα, τη νιώτην και ευτυχία, είχα τα στήθη μου κλουβίν κι ανοίξα συντζεφία. Πέφταν μες στα αγκάλια μου για να δες να νουρίσω κι έκλαψα κι αναστέναξα, μ' στραφήκαν πίσω. Γιατί να μου βαώσουσιν κατάμουτρα την πόρτα, να ρίξω τα φτεσίματα στη μαύρη μου τη σόρτα. Το κρίμα μου και κόφκουν το πουφίαν άρον κι έμεινα μαυροκούκουβος να καρτερώ το χάρο. Να τε στιμάσω, μη κακό, τερκάζει τέτοια κρίση. Κάλλιο βοβόσποδα και τα κι η γλώσσα μου να λύσει. Η νιώτη καταλάβω το. Άμα γεράσεις φεύγει και πάει μίλια μακριά κι ούτε ξανακοντεύει. Μα τη χαράν, τον έρωτα, όχι την ευτυχίαν, ποιος δαίμονας τες άγκρισε χωρίς καμιά αιτία. Μια μόνον εκοστέρκασε κι έχω την πάντα πρώτη, να λάχει για χατήριν της και την ψυχή μου θκιώτη. Ποτέ της με πικράνε, με ξέβηναν κλεισμένη, γιον τον αρκάς την έπλωσε μέσα μου ριζωμένη. Στα μονοπάτια της ζωής, όσε τσαρέξον μπόρες, στέκει για μεν παριορκάς τες δύσκολες τες ώρες και παρπατά στα γεραθιά, μητά μου, τέγκιν. Το όνομα της εμπίση, ο ήλιος που μου φέγγει, πον την αλλάσω να μου θκιούν της γης τα τόσα πλούτη, και βλέπω την και σέπω την, μεν κι αν κρυστεί και τούτη. Εγώ εκείνο που θυμούμαι που διασκεδάσεις που όχι ελάμβανα, να φωνάζα μου και εμένα να πω και εγώ κανέναν πείμα, να τα θυμούμαι την εποχή Τζίνι. Μπορεί να είχαμε τουλάχιστον 12 με 15 λαϊκούς ποιητές που την Τερίνια. Όταν διοργανώναν τις γιορτές της Λαμπρής, τις καλύφες της Λαμπρής, είχαμε κάπου κοντά που μας μόδεστος. Έγινε τον έναν πανηγύρι που τότε ούτε το Παραλίμνη δεν έκανε εκδηλώσεις, ούτε το Φρέναρος, ούτε και έρχονταν πουλα τα περίφωνα στις καλύφες της Λαμπρής στην Τερίνια. Στη Δερίνια τα τελευταία 100 χρόνια άνθησε λαϊκή ποίηση. Ξεχωριστή θέση ανάμεσα στους σπουδαίους λαϊκούς ποιητές της περιοχής κατέχει η οικογένεια των Κατσαντώνιδων. Αντώνης Νικόλα Κατσαντώνης, ο τελευταίος λαϊκός ποιητής της φημισμένης οικογένειας των Κατσαντώνιδων. Ο γενάρχης Αντώνης Αδάμου Κατσαντώνης. Οι δύο γη του, Γιώργος Κατσαντώνης και Κώστας Κατσαντώνης, και ο εγγονός Αντώνης Νικόλα Κατσαντώνης. Ο Αντώνης Νικόλα Κατσαντώνης γεννήθηκε στη Δερίνια το 1941. Μετά την αποφοίτηση του από το Ελληνικό Γυμνάσιο Αμοχώστου, ακολουθώντας το ρεύμα της εποχής, φεύγει μετανάστη στην Αγγλία αναζητώντας μια καλύτερη ζωή. Για μια δεκαετία στην αγγλική πρωτεύουσα ασχολείται με διάφορα επαγγέλματα και παράλληλα εμπλουτίζει τη μόρφωσή του με το δίπλωμα της αγγλικής φιλολογίας. Η Κύπρος όμως παραμένει η μεγάλη του αγάπη. Επιστρέφει στον τόπο του και δημιουργεί τη δική του φάρμα, την οποία όμως χάνει με τα γεγονότα του 1974 και την τουρκική εισβολή, αφού αυτή ήταν στη λεγόμενη νεκρή ζώνη.
Ακολουθώντας τα χνάρια του παππού και των θείων του, άρχισε και αυτός από πολύ νωρίς να ασχολείται με το σκάρωμα στίχων. Από αυτούς τους ανθρώπους, να μου επιτρέπεις να αναφέρω και κάποια ονόματα. Παύλο Διασίδης, Κυριάκος Καρνέρας, Χριστάκης Κασάπης, ο Δημήτρης ο Τάκας. Από αυτούς τους ανθρώπους μπορώ να σου πω ότι εμείς αντλήσαμε πάρα πολλά, οι νεότεροι. Εγώ αρθινούμαι που πήγαινα μαζί τους που ήμουν το μωρό της οικογένειας, της παρέας. Πάντοτε τους εκαμάρωνα και τους εθαύμασα. Εμείς κερδίσαμε πάρα πολλά από τούτους τους ανθρώπους. Πρώτα αγωνιστήκαμε την νοοτροπία τους. Δεύτερο, εμπλουτίσαμε το ίδιο το δικό μας το λεξιλόγιο. Πήρε πάρα πολλά από τους προηγούμενους ποιητές. Πάρα πολλά. Οφείλουμε πάρα πολλά στους ποιητές της προηγούμενης γενιάς. Συστηματικά όμως με την ποίηση άρχισε να ασχολείται από το 1972, όπου κυκλοφόρησε και η πρώτη του ποιητική συλλογή με τον τίτλο «Το Ολόασπρο Πεζούνι». Ακολουθούν άλλες τρεις, της Κύπρου τα Πριτζά, τα Μινελάγια των Καιρών και η τελευταία τα Κανίσια της Ψυχής. Η ποίηση για μένα, όπως έχω και ένα βήμα μου με τον τίτλο «Ο ήλιος που μου φέγγει». Ναι, είναι ο ήλιος που μου φέγγει. Είναι εκείνον το κάτι που μου διά παριορκά μες στη ζωή, που διά δύναμη να αντεπεξέλθω από τα καθημερινά προβλήματα της ζωής. Αυτό θα πει ποίηση. Είναι η μεγάλη μου θεά. Ο Αντώνης πήρε μέρος σε πάρα πολλούς ποιητικούς διαγωνισμούς, εξασφαλίζοντας σημαντικές διακρίσεις και πολλές πρώτες νίκες. Ζώντας, πεθάνω και ταυτό, γιονίμαι μες στον τάφο, οι στίχοι μου να πολεμούν, τάδικον και το ψέμα. Μπορεί να με γυρτήσασαι αναποθιές κι αντρός. Όμως, ζωή δίχα καμούς και πίκρε και μαράζει, ίντα φελούσιν οι χαρές, τα πλούτη δίχα πτώσαν, ζωή με δίχα βάσανα, ειόν την καμπροκάζει. Μέσα από την οικογενειακή παράδοση των Κατσαντώνιδων βλέπουμε σε μικρογραφία την εξελικτική πορεία της ίδιας της λαϊκής ποίησης του τόπου μας. Το λαμπρό παρελθόν και την προδιαγραφόμενη αναπόφευκτη, όπως φαίνεται, πτώση. Εγώ, ως έγγονος του Αντώνη, του Αλάμου, του Κατσαντώνη, που μου άρεσε να τους ακούω και μετέπειτα τους θείους μου, όταν εφύγαν τζίνοι που τη ζωή, ένιωσα το βάρος μιας σκητάλης μες στα σέρκα μου. Και ήθελα να συνεχίσω με τη σκητάλη τζίνη την παράδοση της δικής μου της οικογένειας. Και ήθελα, το κατά πόσον το πέτυχα δεν ξέρω, να φανώ πάντα αντάξιος των προσδοκιών και της εμπιστοσύνης που μου δείξα. Τον παππού μου δεν τον έφτασα καλά. Πέθανε και 3 μήνες πριν να έρθω από την Αγγλία. Το 68. Ήρθα το 68, αλλά πέθανε 3 μήνες πρωτού έρθω. Είχαμε επαφή, γράφαμε ο ένας το άλλο, ξέρω εγώ, αλλά τον παππού μου τον έζησα στα παιδικά μου χρόνια. Δεν τον έζησα στα εφηβικά μου ή τα νεανικά μου χρόνια μετέπειτα, όταν άρχισα να ασχολούμαι με την ποίηση. Τους θείους μου όμως, Γιώργον και Κώστα, έζησα τους και τους πιο που κοντά. Και ίσως η ενθάρρυνση που είχα και από τους πιο για να συνεχίσω να γράφω, τούτον ήταν έναν κίνητρο. Και λαλούσαν μου, γράφει Αντώνη, συνέχισε να γράφεις, διότι εμείς είμαστε πας στο τέλος μας. Εσύ τώρα ξεκινάς. Και ένιωσα εκείνον το βάρος να συνεχίσω, εκτός του ότι μου αρέσει φυσικά, να συνεχίσω την παράδοση της οικογένειας. Κανείς πια από τους απογόνους του, ούτε παιδιά ούτε εγγόνια, δεν ασχολείται με την κυπριακή λαϊκή ποίηση.
Δυστυχώς δεν βλέπω κανέναν μετέπειτα από την οικογένεια μας που να συνεχίσει. Δεν ξέρω αν κανένας έγκονος. Αύγουστος 2009. Η κυπριακή ποίηση στέκει πάνω στις βασταρκές, δηλώνει με πικρία ο ποιητής. Και να το πω με δυο λόγια στην κυπριακή διάλεκτο. Εγώ πιστεύω ότι η ποίηση στην κυπριακή διάλεκτο στέκει πάνω στις βασταρκές. Χρειάζεται στήριξη, αλλά και στήριξη να υπάρξει. Αν δεν ξεφυτρώσουν νέοι οι οποίοι να ασχοληθούν με την ποίηση στην κυπριακή διάλεκτο, εγώ βλέπω την κυπριακή διάλεκτο δυστυχώς να είμαστε τους τελευταίους. Είναι λυπηρό. Είναι λυπηρό. Διότι η κυπριακή διάλεκτος είναι, να πω μόνο μέρος της κουλτούρας μας ή εγώ λέω ότι είναι ο θεμελιός και η ραχοκοκαλιά της κουλτούρας μας. Η ποίηση στην κυπριακή διάλεκτο, η κυπριακή διάλεκτος στο σύνολο της, είτε ποίηση είτε οτιδήποτε άλλο. Τακοδρούμπι. Έναν πορνόν μιας άνοιξης στα κούιμαν της μέρας πριχούν να αρκέψουν πόκνιασμαν τα κόρτα που τη βράστη πως σου παλούμα της νοθιάς ο πρωινός αέρας πάνω σε μια γεραθασάν πέφτει το δήμου ράστη. Κι αμέ που κοντοστάθηκα και κράουν την καμάρι κι έτσι του ύπνου άουρος, ξημέρωμα, αυκάες, την πλάση γιον εθαύμαζα βρυχτός έναν καράριν, εφάνει μου σαν τόρωμαν πως άκουσα καυκάες. Λαλεί το φίλον στον αθώο, με πόζα, καπαρτίζει, εμέν περνά μου κι ο χορός. Παίζω με τα ερούιν, κάμνον ορσιόν και δυο δροσιά στον μάστρον που μερίζει, κράω και πάσον των πουλιών στο κάχα του στραούι. Χαρά στο πράμαν, ο αθώος λαλεί στο φίλον πίσω. Το μέλιν πόθεν πλάσκεται, ρώτα να δεις αζούλη και το καλόν καλύτερο θέλω να σε ρωτήσω, διά ποτέ τουν το δεντρό δίχαμο με μαξούλιν. Εκόψασι και ρίξασι και αμαρτανή σαΐσα, δρικό του κλώνουν αρκινά. Τη γλώσσα σας ρουφάτε, κανείς σας λαφαζάνιες, κανείς σας πιο φουμίσα, και να σας κόψω το νερόν, μονομερού ψοφάτε. Αφού της είπαν κάμπος άτσι τρεις και ποθυμάναν, επολογήθηκα και εγώ με του μυαλού το στόμα. Πέτε μου, ξέρετε καλά του δεντρού τη μάναν που σας κραεί μες στη ζωή, νη ρίζα μες στο χώμα. Ρε άντροπε, έχεις και σου τες ρίζες σου ποκούμπιν, τον τόπο που γεννήθηκες, τα έθιμα, τα ήθη, που μες στο ρότσο ριζιμιά που μοιάζουν μαρκοδρούμπιν και γλέπετε να τα βρουσιν τα γκόνια παραμύθι. Αλήτων, που τες ρίζες του τσίνος που ξομακρίζει, με που τον ήλιο ρίζει φως, μήτε πατρίδα ρίζει.